Συνεφιασμένος ο καιρός. Ίσα που ρίχνει ακόμα μερικές ψυχάλες. Ευτυχώς από αύριο ξεκινάνε οι λιακάδες. Ξεκινάμε από Θεσσαλονίκη μεσημεράκι με προορισμό Καβάλα. Από Καβάλα θα πάρουμε το καράβι και θα φύγουμε στη Λέσβο. Ευτυχώς θα έχουμε καμπίνα. Θα επισκεφτούμε παραλίες, κάποιες αρκετά γνωστές αλλά και κάποιες όχι τόσο γνωστές. Παραλίες τις οποίες φτάνεις κυρίως με χωματόδρομους, δυσπρόσιτες. Παραλίες όπου μπορείς να παίξεις ρακέτα αλλά και να ψαρέψεις. Τέλος πάντων. 2 η ώρα. 7.30 φεύγει το καράβι. Άντε πάμε. Βάλαμε βενζίνη, 82 ευρώ. Άντε μαμά, επιτέλους ήρθε. Είχε κόσμο. Είχε μεγάλοι καφέδες. Ό,τι πιο μεγάλο υπάρχει. Και είμαστε έτοιμοι, βγαίνουμε περιφερειακό. Διάθεση. Ανεβασμένη. Ανεβασμένη διάθεση. Όλοι παιδιά, διάθεση. Όλοι. Μόλις περάσαμε και το Στριμώνα και πάμε από τον παλιό το δρόμο, έτσι για τη βόλτα. Εδώ το μέρος είναι τα Λουτρά Ελευθερών, αλλά το ποταμάκι έχει στερέψει για τα καλά. Πάμε λίγο πιο πάνω να δούμε. Εντάξει, εδώ είναι... Out! Okay. Ναι. Out. Αχ, καλή, δεν μπορώ να τα πόδια σας από τις πέτρες. Μπορώ. Πώς φαίνεται? Είναι καυτό από τον ήλιο ή καυτό βγαίνει από την πηγή? Αυτό βγαίνει από την πηγή. Βλέπεις, θα αναβλήσεις εκεί πέρα. Αλλά επειδή το νερό είναι εύκολο. Το καράβι μας περιμένει. Άπαξ και πάμε στο καράβι ή θα φάμε μέσα ή θα φάμε αύριο στη Λέσβο. Αύριο... Πάμε να φάμε τώρα, αφού έχουμε 2 ώρες ακόμα χρόνο. Αλλά γιατί καθίσατε εδώ? Εγώ ορδινάβασα, θέλω να δω το καράβι. Να το καράβι. Ναι, όμως, άμα είναι να καθόμαστε, δεν θα προλάβουμε. Δεν θα βρέξει. Παγοκολώνα, ποιος θέλει γουλιά? Κανένας. Κάτω θα είναι το σπίτι μας. Γιατί να μην μπορείς? Πίδα! Πάνω από το έτσι. Μπαμπά! Κρατήσου! Κρατιέμαι. Από πού? Από τα 2 κάγκελα. Πέντε, 7. Αναχώρησε από λιμάνι Καβάλας με προορισμό. Τι Λέσβο? Άλλο Λέσβος, άλλο Λέσβος. Station B is located on deck 6, middle at the main lounge, and if needed to abandon ship, the assigned crew will guide you safely to the lighthouse. Τα δελφίνια κάνουν έτσι εδώ στον άσπρο αφρό. Ναι, άλλες φορές να έτσι κάνουμε. Τώρα περνάμε έξω από τη Θάσου. Δίπλα από τη Θάσου. Τι ώρα πήγε? 9.30 περίπου. 9.30 ώρα, κουραστήκαμε λίγο. Ψάχνουμε το σπίτι μας τώρα. Η καμπίνα μας είναι 5.009. Καλώς το. Ακόμα μυρίζει σάντουιτς. Τώρα μου κοπάει, έφυσα και λίγο ανοιχτά, τα άδεσα σε μια σακούλα. Έλα ξυπνάμε, γιατί και μας φώναξε ο άλλος. Να τους πάλι. Έρχεται πάλι. Πάμε. Τον ακούτε? Πάμε πάνω να δούμε τι γίνεται. 5 παρά 5 η ώρα, ξυπνήσαν άρον-άρον. Μας χτύπησαν την πόρτα. Και ξανά ήρθαμε εδώ στις θέσεις μας. Σε 15 λεπτά
κάνουμε Μυτιλήνη. Πάμε! Το πήραμε παραλιακός να βρούμε... Καφέ και μπουδάκι. Ναι! Να καφέ που γίνεται χαμός. Και αυτό κάτι τέτοιο είναι. Είδες! Πού σας έφερα. Τόσο και με έχει. Τα παιδιά κοιμούνται πίσω. Ξημερώματα. Φτάσαμε. Τα παιδιά κοιμούνται. Θα τους αφήσουμε καμιά ωρίτσα μέσα στο αμάξι. Δροσούλα έχει. Η Ειρήνη όσο καπνίζει, εγώ να ρίξω ένα καλαμάκι. Δεύτερη φωλή, δεύτερο ψάρι. Πάλι δράκινο. Το μπορεί να κάνει λαβράκι. Περιμένουμε με ανυπομονησία. Αυτό δράκινα δεν είναι. Άμα είναι δράκινα είναι πολύ μεγαλύτερη. Πάλι δράκινα. Αλλά τι δράκινα, Θεριό! Ξυπνήσαν όλοι. Ξύπνησαν και τα παιδιά. 2, 1. Νικηφόρε, πήγε να βρέξει τη μαμά. Τώρα που έρχονται όλοι, εμείς φεύγουμε. Άντε, γεια! Πάμε στο ξενοδοχείο μας. Αυτό το αεροπλάνο, παιδιά, έχει ανοιχτές τις μηχανές. Είναι έτοιμο να φύγει. Για να δούμε λίγο τη Μυτιλήνη μέσα στην πόλη. Ωραία φαίνεται, Τώρα πάμε προς το ξενοδοχείο που θα μείνουμε. Κατέβηκε κάτω στο χολαργό και πρόλαβε το λάντα μου που ήταν αργό. Φτάσαμε στο μοναστήρι του Αγίου Ραφαήλ. Το 1, 2 και 3, 5. 19 και 5,5 προς 4,5. 6, 5, 30. Κάτσε αγάπη εδώ. Κράτα λίγο Νικηφορά το βίντεο. Πήρα 10 ευρώ, 8 εικόνες. Και πήρα τα κομποσκίνια. Θα σε εξηγήσω μετά. Πήραμε και τα νεράκια. Πάμε να πάρουμε το λαδάκι τώρα. Από εδώ πουλάνε βιβλία, από εκεί πουλάνε μπουκαλάκια, από εκεί πουλάνε εικόνες. Πουλάνε γενικώς. Μικρή, όχι μεγάλη. Καλώς τα παιδιά. Ήρθαμε. Λες να ξεκόλλησε, κύριε Κατερίνα. Η Μυτιλήνη μου πάνε Κοσμοτέ, έχει πρόβλημα. Εδώ και την περνάει. Τι βάζα, νεκρό είναι. Κοιτάξτε παιδιά, πιο παραλιακός δρόμος δεν γίνεται. Πάμε να φάμε γιατί είμαστε από το πρωί ξυπνοί. Βρήκαμε μια ταβέρνα ξεκάρφατη στο δρόμο. Για να δούμε. Από εκείνη η πόρτα. Εκεί. Έχει Πάμε να βλέπουμε κιόλας έτσι θέα. Έχει ωραία θέα. Και καστορμαδοπιτάκια που ξέχασα να σας πω. Σήμερα πήραμε λίγα πράγματα, αλλά
Χορτάσαμε και με το παραπάνω. Μια πράσινη μύγα. Και συνεχίζουμε, έχουμε άλλη μισή ώρα δρόμο. Το σελίδι. Να και μια πηγή. Διψάει κανείς. Οπα, φτάσαμε στο ξενοδοχείο. Οπα, έχουμε και πισίνα εδώ. Κοίταξε εδώ κρεβατάρες. Παραδείσια. μιλάμε. Παραδείσια. Πόσο κάνει να μείνουμε μια βραδιά εδώ? Ήταν 100 κάτι ευρώ νομίζω. Πανσέλινο. Κοίτα. Ένα μήνυμα που είναι Κάτσε λίγο, είναι χαλασμένο. περίεργο. Έχει από εδώ και να πάμε πιο πέρα. Έχουμε κι άλλο μπαλκόνι που φαίνεται. Έχει ακόμα ένα μπαλκόνι εδώ, αλλά έχει πολύ ήλιο. Κάναμε το μπανάκι μας στην πισίνα, ήταν βρώμικια πισίνα. Ποιος ξέρει πόσα παιδάκια κατούρισαν εκεί μέσα. Ήταν αλμυρό νερό με χλώριο, ένα μείγμα ό,τι να είναι. Φωνή, δεν έβλεπες τίποτα. Τώρα θα κάνουμε το μπανάκι μας λίγο, πάμε μια βόλτα στο Μόλιβο. Βραδινή έξοδος στο Μόλιβο. Τι μέρος μαγικό είναι. Καλά πάμε το εις. Ναι, ο Μάνος το έχει. Περάστε. Τι κάνει. Χωρίς λιγάνισο. Χωρίς λιγάνισο. Άντε, γεια μας. Γεια μας. Γεια μας. Γεια μας, παιδιά, γεια μας. Παλικάρια. Γεια μας. Αύριο έχει και πρωινό εκεί, θα πάμε και μετά το φύγουμε, θα πάμε στο χωριό που κλείσαμε. Την πάτησα. 49,70. Θα πάμε να τη δώσουμε για να δω λίγο πώς είναι. Όχι. Είχε αλατισμένη καραμέλα. Εγώ πήγα. Όλοι από 2 μπάλες και εγώ 1, Να προλάβουμε το φαγητό. Μαμά, θέλεις να πας εδώ? Φάμε πολύ γιατί θα ξαναφάμε ακόμα χώρα. Δείτε μπροστά μας τι έχει. Τρενάκι που κάνει βόλτα στη στιγμή. Είμαστε στα Φίλια. Στα Φίλια. Στα Φίλια. Μπήκαμε σε δρομάρα. Βάλαμε και Τετάρτη. Κοίτα πόσο ριχά είναι δική φορά. Θεώρηχη. Έχει και τέρματα για ποδόσφαιρο. Στον Αριστίδη. Μαζί είμαστε, αυτός με είπε. Είναι αμπέλι. Και άλλοι θα έχουν την αυλή ή μόνο εμείς? Εμείς και αυτοί οι δίπλα. Και αυτά είναι καρύδια τόλοι ή Ναι, αυτά είναι καρύδια. Όλοι δεν τρέχα στην πόρτα. Αχλάδι από το δέντρο. Είναι νόστιμα είναι αυτά. Είναι νόστιμα. Έχουν δικές τους καλλιέργειες εδώ. Έχει και εσύ. Έτσι θέλω να γίνει και προς ο Τσάνι. Λοιπόν, πάμε άντι στο σούπερ μάρκετ. Φάγαμε και το βράδυ
Και πάω μια καταδρομική εδώ στο λιμανάκι. Πέρασε ένας λούτσος τέρας από κάτω από τα πόδια μου και ήρθε μπροστά εδώ. Τα παρατάω, πάω να κρατήσω δυνάμεις και αύριο μέρα είναι. Τα λέμε αύριο. Πάμε παραλία. Σήμερα θα πάμε πρώτη μέρα με τα πόδια. Πολύ ωραία η θάλασσα. Είδες, κατάσταση. Παγκάκι. Ομπρέλα, στημένη έτοιμη. Φωνάζει ο Μάνος, μαμά, έχει κάτι ψάρια να. Εδώ μπροστά, λέω ότι στα τόσο υλικά, μωρέ, μην είναι, θες τον μπαμπά. Βρήκαμε μία πηγή. Πολύ ωραία η παραλία μας, ο Γαβαθάς. Απλά τώρα πρέπει να φύγουμε, να πάμε να προλάβουμε το σούπερ μάρκετ. Να ένα μοναστήρι. Υψηλού. Είμαστε στο Σιγρή. Πάμε σε άλλη παραλία. Πάμε στην Ερεσό. Θα δούμε. Θα δούμε το χάρτη τι έχω σημειωμένες και θα πάμε κάπου καλά. Και αφού φύγαμε από εκείνη την παραλία, είμαστε στο Σιγρή μέσα. Και εκεί βλέπω ωραία νερά. Το μεταξύ δεν βλέπω κανέναν, Φτάσαμε σε αυτή την παραλία επιτέλους. 1, 2, 3, 4 και ένα. Λυπάμαι. Αλλά είναι πολύ μικρή. Ναι, Καλό αυτό το ψάρι. από τα καλύτερα. Αλλά είναι μωρό. Το φεγγάρι μου πίσω. Είδα λίγο το φεγγάρι. Α, είναι δύο. Φτάσαμε στη Λιώτα. Όχι στη Γιώτα, στη Λιώτα. Και έρχεται κόσμος καλοδημένος. Χυμίσα τους γύφτους. Πήγαινε. Στην Αλεπού. Μια Αλεπού. Το κατοικίδιο, όχι κατοικίδιο. Ναι. Είναι Μασκότ σας. μασκότ του μαγαζιού μας. Α, είναι ήμερη. Είναι ένα κάτω μπριζολάκι. 18 ευρώ για μπριζολάκια. Μικρά. Όχι, δεν πάει καθόλου. Πιο ακριβό η κεφαλονιά ή εδώ. Δεν άκουσα. Η κεφαλονιά. Πόσο έκανα. Έτσι μπήκε ένα κοριτσάκι μπροστά, ενώ έδειχνα την Αλεπού, αλλά η Αλεπού έφερε. Αλλά δεν είχε πετύχει. Καλημέρα. Δεν έχει ούτε κύμα για δείγμα. Μια γουλιά καφέ και φύγα. Να ψαρέψω ένα 2 ωράκι. Βγήκαν τα ψάρια απόξω. Βγήκαν και με περιμένουν.
Έλα, μπράκα σου κάνω. Ναι, εντάξει. Καλώς τον τι μου κάνεις. Καλά, καλά. Είδα τον από τον γιατρό, τούτος δεν θα αφήσει ψάρια για ψάρια. Όχι. Εσύ θα προτιμήσεις να πούμε στα βράχια από κάτω μεριά να πας, από εκεί έχει ψαριά. Να πάω προς τα εκεί, όχι από εδώ. Καλό κυρά Μαριό. Κατάλαβα. Να στα πω μαζεμένα χρόνια πολλά, καλή γιορτή, μέχρι 40 μέρες, μέχρι 40 μέρες τα λέω. Μη στεναχωριέσαι. Δεν θύμωσες πάντα. Χρόνια πολλά, χρόνια πολλά. Ευχαριστούμε, να είσαι καλά. Εσύ από πού? Εγώ από Θεσσαλονίκη. Αχα, μακριά. Ναι. Ψάριμα. Ναι, πάω για ψάριμα. Καλές ψαριές από πίσω να πας. Ω, εντάξει, ευχαριστώ. Άιντε στο καλό. Από εδώ δεν υπάρχουν. Εντάξει. Όποιο φωτίσει ο Θεός αγόρι μου. Ναι, έτσι. Άντε. Καλή επιτυχία. Ευχαριστώ. Είμαι πίσω από το χωριό. Από εδώ από πού ήρθες? Από κάτω ήρθες? Ναι, από κάτω. Απ' έξω, από πίσω. Από εδώ από πίσω από το κλίμα. Ναι. Και στα αριστερά έχει μια πόρτα που μπορείς να τη σηκώσεις. Α, ωραία. Πας από εκεί μέσα και μετά πας από πίσω. Έχει κάτι πολύ ωραία μεριά. Όλοι οι ψαράδες εκεί πάνε δηλαδή. Αχα. Εντάξει. Ευχαριστώ. Καλή σου μέρα. Αυτός ο κάβορας ήταν τεράστιος. Από την Τουρκία ήρθε αυτό. Τι θα κάνεις? Μάντεψε. Σαντουιτσάκια. Σαντουιτσάκια για την παραλία. Η κυρία, πώς τη λένε? Γεσενή. Η κυρία Γεσενή μας έδωσε σίκα. Κάθε μέρα μας δίνουν σίκα. Ήρθαμε, ένα κιλάκι. Εδώ είμαστε. Αστέρι, φοράει και το αστέρι. Δικό μου. Ξέρω. Σε ευχαριστώ, φιλαράκι. Μήπως ρώτησες αν έχει μαγειρευτά για το μεσημέρι? Μαγειρευτά δεν ρώτησαν, έχει. Ρώτησαν αν έχει γάλα, δεν έχει. Όχι, μόνο το χωριό δεν μόνο. Δεύω μια γριά, τρέμα από αγωνία μου ξανά πέσε εκεί. Μπορεί ψάρια να μην βρήκα, αλλά βρήκα μια μπάλα. Να, γιατί σε μουσιατό. Το παντοπολείο ξύνει. Γιατί είναι μαύρο το πόδι του. Γεια σας. Μήπως έχετε σταυρόλεξα, μπα, Δεν υπάρχουν τέτοια πράγματα. Εντάξει. Τι έχει? Έχει μαγειρευτά, μουσακά, μαγαρόνι, μουσακάκι, κοκκινιστό, μουσακαράκι. Γεια μας. Είμαστε στην Άντισσα, στην πλατεία. Μας άρεσε πάρα πολύ, έχει εδώ πλακόστρωτα. Καλά η καμπάνα. Τι έχει το πρόγραμμα? Πάμε να λουστούμε. Εγώ θα πάω για ψάρεμα, μήπως βγάλω αυτό το λούτσο. Η απόλυτη ηρεμία. Από εδώ δεν πάει. Καλημέρα. Καλημέρα. Τι δες για ψάρεμα? Ναι. Όλο ευθεία. Ναι. Πάρ' το μονοπάτι εδώ. Άντε, γεια. Ευχαριστώ. Είμαστε
κάμαρα μου και την ρίχνεις πίσω του μία. Γεια σας. Καλώς τον έχω. Και μετά φάει και πες μου. Πού είναι τα ψάρια. Ναι, και μετά από πανσέλινο και πήγες και ήθελες και ψάρια. Έλατε. Όπως τα βλέπεις εσύ, σε βλέπουνε και εκείνα. Τι νομίζεις, χαζά είναι? Ξέρεις τι, μου άνοιξε την όρεξη. Φτάσαμε στη θάλασσα. Στη μέση του πουθενά, ταβερνάκι κάτω από τα δεντράκια και καντίνα. Ποιο είναι το μυστικό? Όταν πηγαίνετε στις παραλίες, να πηγαίνετε στα δεξιά μεριά από τα βράχια. Για να δω, θα καταφέρω να φτάσω στη μύτη. Κάνας χάνος είναι. Χάνος είναι. Δεν πειράζει, έτσι κάνουμε ζέσταμα με χάνους. Μικρό. Ωραία μάγκα. Ακόμα σπορταράει. Τι είναι? Δεν μπορείς να φανταστείς. Για πες. Με LRF και 16.016 παράμαλα. 16. Λίτσα που λέγαμε. Α, δεν αντέχω άλλο. Πόσο κιλά? Δεν μπορείς να φανταστείς. Πες μου εσύ πώς είναι. Τι έβγαλες ρε αγάπη? Είδες? Τελικά, πάμε γρήγορα να μην μας χαλάσει. Το σκηνή που το βρήκες? Εκεί που ήμουνα, σήκωσε το. Καλά. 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 Πάμε. Δύο ώρα μέση. Γιατί? Μέσα που κάνει την νερούλα, ταξίδα. Κοίτα εκεί τα χταπόδια. Τα πλοκάνια από τα χταπόδια. Βάλε αγάπη μου στο πιάτο σου να σου ρίξουμε τέτοιο να το κάνει νόστιμο. Όχι έτσι σκέτο. Εκείνος που δεν μου άρεσε εμένα καθόλου, Αποστόλη, ήταν ο Ρονάλντο. Έχει και γλυκά εδώ, να ζητήσουμε κι εμείς γλυκά. Μετά αυτή τρώνε γλυκό. Το θερινάκι, το μαριδάκι. Σούπερ ψαράκι. Πολύ ωραίο. Ζουμερό, άσπρο, καλοψημένο. Το σύσιμο.
Έχει και αυτό. Είσαι εμάς τώρα. Τι έκαμε. Φάγαμε στο ροφό. Το φάγαμε όλο, αφήσαμε λίγο, ήταν πάρα πολύ. Εντάξει. Εδώ, έλα. Αυτό θέλω. Α, εντάξει. Ωραία, να μας δώσει και κουταλάκι. Το ίδιο. Σήμερα θα κάνουμε μπανάκι στην παραλία μας. Καπέλα είναι μέσα στη τσάντα. Ωραία. Καληνύχτα, γεια σας. Γεια σας. Ευχαριστούμε, να είστε καλά, γεια σας. Σήμερα θα πάμε μοναστήρι Ταξιάρχων, στους Μανταμάδες, Πλωμάρι, Αγιάσο. Πολύ γύρα σήμερα. Έχεις μετρητά για τα κεριά, έχω 50. Όχι. Αυτός βλέπετε είναι ψυγείο και έχει και ντουντούκα για να φωνάζει ψάρια, καλόνι. Τα τσίπουρα πού είναι? Άντε να βρούμε τώρα τσίπουρο. Μικελίνης. Εδώ όλα ούζα είναι. Μπορεί να μην είναι σε αυτήν εδώ τη στίβα. Ούζο, ποιος πίνει ούζο? Πίνουμε ούζο εμείς. Τι θες, Νικήφορα? Κοιτάξτε ένα πάρα πολύ όμορφο χωριό. Στην Αγία Παρασκευή. Άιντε το ούζο πάει και έρχεται. Εδώ είναι το μοναστήρι, παιδιά. Φάγαμε τα γιαουρτάκια μας και πάμε να δούμε το μοναστήρι. Είναι μεγάλη εικόνα. Σιταρέστα. Έχω κέρματα να ρίξω τα κέρματα. Ναι, ρίξε τα κέρματα. Όχι 10 ευρώ. Όχι. Μην ρίξεις κανένα 2 ευρώ. Να, φτάνει. Τι κάνουμε τώρα? Φεύγουμε. Με προορισμό. Ή Αγιάσο ή Πλωμάρι, πάμε να το δούμε. Άντε, πάμε να δούμε τι είναι πιο κοντά. Αγιάσος. Είμαστε στο θέατρο. Κοιτάξτε τι όμορφο. Σπυρίνης εδώ με στα στενά. Να πιούμε από την πηγή, δεν χρειάζεται να αγοράσουμε νερό. Θέλει καλή σαπιή. Πάνω που κοροϊδεύεται. Θα έχει πει. Τώρα δεν ακούγεται. Πότε δεν ακούγεται. Γιατί? Πες μας. Σώπα λίγο. Πες μας όταν. Μην του κλείνεις το μάτι, τώρα δεν ακούγεται ψαλμοδίες. Ακούς ψαλμοδίες. Ψαλμοδίες και λένε παπάδες να τραγουδάνε. Το ακούς? Καλά, δεν έχει καλά για να μας βοηθήσει το μάτι. Στο μισό δωράκι. Μπορούμε να κάτσουμε λίγο εδώ? Όχι. Εκεί. Όχι. Δεν είναι πολύ ωραία να κάτσουμε? Πάμε να δούμε και μπορεί να είναι ακόμη πιο ωραία. Πάμε να πούμε ένα γεια. Πάμε. Είναι η τρίτη εκκλησία που ερχόμαστε. Τόσες δεν έχω πάει όλο τον χρόνο. Υπάρχουν εικόνες, αλλά έχουν μαυρίσει. Να, λέει, μου άρεσε. Τι θέλουμε από εδώ? Τι θέλουμε να πλεχάμε το νερό? Ναι, βρήκες έτσι τώρα. Είναι καλό. Ελάτε να δείτε. Το λομοτήρι πόσο πουλάτε? 7 κιλό. Πόσο? 7 κιλό. Σε τι συσκευασία? Σε χαρτίο. Κόβεται όσο τέτοια. Κοίτα, ξέρετε τι είναι αυτό? Αυτό είναι του λομοτήρι. Δέρμα τέτοιο δεν είναι? Δέρμα από κατσίκι. Δέρμα από κατσίκι. Και έχουν μέσα το γάλα, ξέρω εγώ, και με ειδική επεξεργασία γίνεται τυρί. Και λέγεται του λομοτήρι.
βρε, ακόμα έχουμε χρόνο. Για μένα είπαμε έτσι, ναι. Ρωμάνο. Τι? Για μένα. Όχι, εμείς θα βρει, εσύ τον καφέ σου. Επιτέλους φάνηκε το πλωμάρι. Λογικά είναι αυτό εδώ κάτω. Αλλά πολύ δύσκολος δρόμος. Πολύ δύσκολος. Ούζο πλωμαρίου, εξ αποστάσεως. Εδώ είμαστε. Έχει και ξενάγηση. Όλα είναι εκτός από το κυπαρίσι, έλατο και κάνα δυο ακόμα. Πώς φαίνεται? Ακόμα δεν έχουμε περπατήσει, αλλά η πρώτη εντύπωση δεν έχει γρασία, αλλά έχει πολύ ζέστη. Πολύ ζέστη. Ωραία μαγαζάκια. Το μαξάρι μεγάλο είναι. Έκανε ωραία και τσιγόνα. Μαμ. Ωραίο το πλωμάρι. Φτάσαμε επιτέλους στο σπίτι. Δεν πέσουμε για ύπνο. Αύριο έχουμε μια και πάλι γεμάτη μέρα. Αύριο το πρόγραμμα λέει Ερεσός. Ξύπνησα πρωί-πρωί. Οι άλλοι κοιμούνται. Έχω ένα διωράκι χρόνο. Αυτό που με κάνει εντύπωση εδώ πέρα στη Λέσβο, τουλάχιστον σε αυτό το μέρος του νησιού, είναι ότι υπάρχουν παντού φράχτες. Τι αυτό το κομμάτι δηλαδή είναι ιδιοκτησία κάποιου? Ξερό κομμάτι. Είναι γεμάτα από τέτοια δέντρα. Δεν τα αναγνωρίζω και έχουν αυτόν τον καρπό. Αυτό. Έλα ρε. Φάγαμε τα σίκα μας, τα παιδιά. Κάθε μέρα έχουμε σίκο από τον κύριο Νίκο. Τα άφησε στο κέντρο του Νικηφόρου και είναι γεμάτο ψίχουλα τώρα, ρε μπαμπά. Πάνε έξυπνο. Κακό είναι το ψίχουλο. Κακό ψίχουλο από ψωμί. Τι λέει? Σταυρόλεξο δεν βρήκαμε στην Καλονή. Σταυρόλεξο δεν βρήκαμε στο Σίγρη. Σταυρόλεξο δεν βρήκαμε στην Άντισσα. Σταυρόλεξο δεν βρήκαμε. Επιτέλους ήρθαμε στην Ερεσό για να βρούμε περιοδικό. Αυτή είναι η παραλία της Ερεσού. Φτάνει μέχρι εκεί. Ήρθαμε να φάμε στο ταβάρι, το οποίο είναι πολύ γραφικό, όπως σε κάθε χωριό στη Λέσβο. Εντάξει. Είσαι καλέ.
Πλήτα, φασολάκια. Πλήτα έχει. Φασολάκια. Έτσι λένε. Άμα έχει θα πάρουμε. Και εμένα μου αρέσουν. Δεν είναι τα πλήτα. Τσίπουρο, ένα ποτήρι. Σας το κέρασε ο Παλούκος. Εσύ θέλεις κατεβείς. Ο Παλούκος ποιο είναι, συνιστέ. Δεν θέλετε. Εσύ θες τίποτα. Μωρεμένοι στο Γαβαθά, γι' αυτό έχουμε και λίγο χιλιόμετρο. Στο Γαβαθά. Εκεί είχα κάνει το ταξίδι του Μέλιτος, 2-3 μέρες δηλαδή πήγαμε. Και από τότε η γνωριμία μας παραμένει μέχρι τώρα. Σε αυτόν τον άνθρωπο, τα παιδιά του, τα εγγόνια του, κατάλαβες, είμαστε πολύ δεμένοι. Γιατί καθίσαμε 2 μέρες, 2-3 βράδια. Δεν μας λέτε όμως, με τη σύζυγο είστε, πέτυχε, ήτανε... Ναι, εντάξει, ήτανε γούρικος. Ναι. Φάγαμε, πολύ ωραία. Τελευταία βράδια. Κουρασμένοι είμαστε. Πέφτουμε για ύπνο και τα λέμε το πρωί. Ξυπνήσαμε αργοπορημένα, 9 παρά 20 και τώρα λίγο να προλάβουμε. 1 ώρα και 1 τέταρτο είναι το αυτοκίνητο. Καλημέρα. Καλά. Όλα έτοιμα τα έχουμε. Ακόμα και τα πιάτα έπινες. Καλά έτσι θα το αφήσω φρενόπινο, είναι δυνατόν. Το πιο ωραία, έχεις να θυμάσαι και αν μεγαλώσεις ακόμα πιο πολύ. Ναι. Βλέπεις και εκεί πήγα που ήμουν νέος. Ήρθε η ώρα. Έχει καλό ταξίδι. Ωραία. Μυτιλήνη είμαστε παιδιά. Φτάσαμε. Λιμάνι. Το καράβι μας που είναι. Να το. Να ψήσω το χέρι, το είδες. Σπάναμε και πριν ώρα, Όπο μια ώρα. Έλα μαζί είναι. Έλα μπήκε και μας έσκασε. Μας έσκασες. Ξεκινήσαμε και τώρα χαιρετάμε τη Λέσβο. Γεια! Γεια σου Λέσβο, θα ξανάρθουμε. Ωραία ήταν. Θα είναι εξαιρετικό το νησί. Τα φώτα τσαμπαναμένα. Θα ξανάρθουμε, μας άρεσε πάρα πολύ.